και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας Φθινοποράκι Μιχάλη μου. Μπήκε ο Σεπτέμβρης, αλλά συνεχίζουμε να φτιάχνουμε κρεμούλες. Είναι κρέμα με ιντοκάριδο. Είναι εξαιρετική πάντως, να σας αρέσει πάρα πολλά και εύκολη. Ωραία, πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Πρώτον υλικό, φίλες μου, είναι το γαλατάκι. Είναι το πλήρης φρέσκο γάλα 1250 ml, 5 φλιντζάνια, όχι ποτήρια. Το φλιντζάνι είναι 250, το ποτήρι είναι 200 ml. Έχουμε 1250 ml. Επίσης θα βάλω και μία φρέσκα κρέμα, τη μικρή 250 ml. Να δείτε πότε θα τη ρίξω τούτη. Θέλω 5 κουταλιές ζάχαρη, την κρυσταλλική, 100 γραμμάρια. Μισό ποτήρι. Εδώ έχω κοφλάουαρ, είναι άλλες 5 κουταλιές, 100 γραμμάρια. Εδώ 2 κουταλιές αλεύριν καλά γεμάτες, 50 γραμμάρια. Είναι χωριάτικο, είναι το κίτρινο, βλέπεις που κυτρινίζει. Είναι το χωριάτικο. Ένα φλιντζάνι τριμμένων ιντοκάριδων είναι 50 γραμμάρια. Έναν άλαφρο. Μπορεί να φαίνεται πολύ, αλλά έναν άλαφρο. Θα χρησιμοποιήσω και τούστες νυφάδες, τούτα τα chips τριμμένων ιντοκάριδων, φίλες μου, έχουν πάρα πολλά ωραία γεύση και δίνει ιδιαίτερο αρώμα. Μπορώ να σας πω, ως τις προηγούμενες μου συνταγές δεν έβαλα τούτα τα chips, αλλά τώρα που τα βρήκα θα τα χρησιμοποιήσω και θα δώσω και ωραία εμφάνιση στην κρέμα μου. Θέλω μία βανίλια, 5 γραμμάρια, 10 ml ανθόνερο, μια κουταλιά, τα μπισκότα μου. Θέλουμε περίπου 12 petit per ποτούτα, μπορεί να χρησιμοποιήσει και morning coffee. Ό,τι μπισκότα έχετε σπίτι σας, μπορεί να τα χρησιμοποιήσετε και περιορίζεστε δαμέ. Το μάκρος είναι 27 και το πλάτος 22. Από πάνω, φίλες μου, έχω κόψει κιτρόμυλο γλυκό, είναι από φλούδα κιτρομύλου. Όμως έκανα μια προεργασία, ψες, τα πήρα, είναι περίπου 4. Απλώς τα ξέπλυνα να φύγει το σιρόπι το πολύ, για να μην κάτσει πάνω στην κρέμα και να μου την ισχύσει. Αν έχει πολύ σιρόπι το γλυκό, σχίζει μας την κρέμα. Και έτσι τα ξέπλυνα, τα στράγγιξα και τα έκοψα για να κάνω τη διακόσμηση μου. Και αν είναι πολύ η κρέμα μας, μπορούμε να βάλουμε ή να βάλουμε και σε μπολάκια. Ή να τον κάνεις όλα σε μπολάκια. Απλώς θα βάλουμε από κάτω μπισκότα κομμένα και θα τη φάμε σε μπολάκια. Ωραία, και προχωρούμε με την εκτέλεση. Είναι μια εύκολη κρέμα, εξαιρετική, ενώ σας αρέσει πάρα πολλά. Προχωρούμε να βάλω τη ζαχαρίτσα μου. Στο γάλα. Στο γάλα βέβαια. Πάει το κοφλάουαρ. Είναι καλά να το ανακατώνουμε αμέσως στο κοφλάουαρ, γιατί κάθεται από κάτω και σαν να πετρώνει. Μόλις το ρίξεις, είναι καλά το κοφλάουαρ να το ανακατεύει για να διαλυθεί. Αν αργήσεις, μείνεις και από κάτω και δυσκολεύεσαι να το ανακατέψεις. Είναι μια στρώση σκληρή και εντάξει, φεύγει, δεν μένει, αλλά γιατί να δυσκολευκούμαστε. Αφού και το αλεύρι το χωριάτικο. Και το αλευράκι μας. Πάμε για ψήσιμο. Και άμα δείξει, θα βάλουμε... Θα συνεχίσουμε, θα δούμε τη συνέχεια. Αρχίζουμε με δυνατή φλόγα φυσικά. Βέβαια. Εντάξει, θα μας πάρει λίγο χρόνο γιατί είναι όλα κρύα. Πιάσα μια πλατιά κατσαρόλα για να χωρέσει τα υλικά μου, να είναι άνετη. Αν είναι άνετη, να μπορώ να ανακατεύω. Χαμήλωσες τη φλόγα, Λίτσα. Βέβαια. Έβρασε κάπως το γάλα και γι' αυτό. Ναι. Τι το απομάκρυνες από την βάψη σε μικρότερη φλόγα. Προτιμώ να το χτυπήσω και εκτός της φωτιάς. Ήδη συνεχίζει να πίζει. Βλέπεις το, ότι συνεχίζει να πίζει. Βέβαια. Να, και εκτός της φωτιάς συνεχίζει να πίζει. Και διότι είναι ζεστό. Τέλειωσε ρε σχεδόν. Πλησιάζουμε. Τέλειωσε σχεδόν. Βλέπετε είναι λίγο μπιχτή. Ναι, είναι λίγο μπιχτή, αλλά μπορεί να μπει φρέσκα κρέμα, θα πιάσει μια ωραία υφή. Ειλικρινά είναι απόλαυση. Άκου το. Το κουτάλι στις γωνίες. Βέβαια. Θα ακούσεις το πλαπ τώρα, το πλαπ. Να περιμένουμε να δούμε φυσαλίδα. Είδες, δεν είδες.
Όχι. Έτες. Οπότε τώρα τι θα κάνεις? Έτες. Βλέπεις? Ναι. Άντε, τελειώσαμε, σβήνουμε. Έζησες τη φλόγα. Θα βάλω το μισό φίλες μου από το Ινδοκάριδο. Θα το το βάλω τριμμένο Ινδοκάριδο. από το τριμμένο Ινδοκάριδο. Να μην ξεχαστούμε, να το βάλουμε όλο. Εντάξει, πάνω κάτω έτσι να το... Εντάξει. Οκ. Ανακατεύω τώρα που ζεστό με σβηστή τη φωτιά. Πάει η βανίλια μου. Μύρισε το Ινδοκάριδο εσύ εδώ και η μυρωθιά του. Πάει και βανίλια φίλες μου. Ανακατεύω. Το άθρο νερό. Πάει και το άθρο νερό. Και το άθρο νερό μου. Μια κουταλιά είπες. Δυο κουταλιές. 10 με 20 ml άθρο νερό. Γύρισες τη βανίλια. Όλα. Το άθρο νερό το γνήσιο το δικό μου. Τώρα τελειώσαμε. Με σβηστή τη φωτιά. Πάμε στα μπισκότα. Εγώ έσασα προηγουμένως τα μπισκότα για να μην μπω τώρα σε τη διαδικασία μέχρι να κρυώσει λίγο η κρέμα. Απλώς 5-6 λεπτά και να της γύρω τη φρέσκα κρέμα. Άρα θα αφήσουμε την κρέμα μας που είναι τώρα τελειωμένη ζεστή 5-6 λεπτά να πέσει κάπου στη θερμοκρασία της. Ναι, και μετά θα βάλουμε τη φρέσκα κρέμα. Θέλω να πω κάτι για τα μπισκότα. Κάποτε τα μούλιαζα μέσα σε γάλα γκρίο. Τώρα δεν τα μουλιάζω. Όπως είναι τα βάζω, γιατί είναι ζεστή η κρέμα που κάθεται από πάνω και τα μαλακώνει. Δεν χρειάζεται. Θα απορροφήσουν η υγρασία από την κρέμα και θα μαλακώσουν. Ακριβώς. Δεν θέλουμε να λιώσουν. Είναι αχρίαστη εργασία να κάτσεις, να τους σκόνεις και να τα βάλεις. Να θέλεις αλαμπολάκια, να θέλεις γάλα να τα βουτάς μέσα. Εγώ έτσι τα κάνω. Και είναι μια χαρά. Επιραματίστηκα πολλές φορές πας στις κρέμες, γιατί μου αρέσουν πάρα πολλά οι κρέμες και δεν χρειάζεται. Ναι, και το αποτέλεσμα είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν χρειάζεται. Και καλύτερο. Βέβαια. Μαζεύομαι. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει. Και στον το ωραίο η ευτυχία δώρο από τη φίλη τη Κατερίνα. Θα ανακατεύεις ξανά την κρέμα και θα προσθέσεις τώρα τη φρέσκα κρέμα. Ναι. Τα 250 ml. Και ανακατεύουμε. Και ανακατεύεις συνεχώς. Θα προσέξουμε το δοχείο μας να είναι μέσα στην κατσαρόλα για να μην μας χύνεται έξω. Αν τύχει και φύγει που δαμε Μιχάλη μου, να πάει μέσα στην κατσαρόλα. Ενώ άμα είναι έξω, να πάει πάνω στον πάγκο μας και θα βάλουμε και την ποσότητα που πρέπει, αλλά να λερώσουμε και τον πάγκο μας. Συμφωνείς? Ωραίες συμβουλές για τις νέες κοπέλες. Για τις νέες, για τις εγγονές μου. Και συνεχίζω. Τυπούμε καλά, να σταρέψει και να τη ρίξουμε προσεκτικά. Απαλά πάνω από τα μπισκότα. Ναι. Βλέπεις το Ινδοκάριδο από μέσα. Τελικά δεν έβαλες μέσα στα μπολ. Όχι, δεν έβαλαμε. Να έρθει πλούσια τούτη. Λίγη που στα δικόματα της κατσαρόλας θα την απολαύσεις όπως είπες. Πώς συνεχίζουμε τώρα. Πώς πάει η υπόλοιπη τριμμένη καρύδα, έτσι την ρίχνεις. Ναι, όσοι θέλουμε βάζουμε, να βάλουμε. Και να την βάλουμε κι όλοι, όσοι νομίζουμε, εντάξει, να έχουμε πλούσια. Θέλει την όμως, και είναι ωραία έτσι, και με το χέρι μου να την πατήσουμε για να κολλήσει πάνω στην κρέμα μας. Τώρα βάλεις το γλυκό νεράντσι. Για να δώσουμε και ένα χρώμα, επειδή είναι όλα άσπρα και εδώ θέλουμε διακόσμηση. Ρίξεις και λίγα πιλαράκια Ινδοκάριδου. Βέβαια. Και συνεχίζουμε. Και ακόμη ένα. Μετρημένα, Μιχαλάκι μου. Είναι όλα μετρημένα. Συμφωνείς? Εσύ θα φάεις την κρέμα από την κατσαρόλα, από τα δικόματα. Εγώ θα φάω αν αφήσεις. Δεν αφήσεις. Τούτο. Έλα το. Έλα το. Πολλά ωραίο το κεντρομιλάκι. Νομίζω θα πάρω και από τη φύζα ακόμη ένα. Άντε φίλες μου, πάνε και νυφάδες. Εν πολλές, έτσι να τις χρησιμοποιήσουμε όλες. Αλλά θέλουμε να έχουμε, να κάνουμε τη δουλειά μας όμορφα και ωραία. Πάμε για φωτογραφία. Δυστυχώς δεν μπορούμε τώρα να τη γευτούμε. Πρέπει να κρυώσει, να μπει στο ψυγείο, λέει η Λίζα, και μετά
Οπότε θα μου βάλεις ένα γλυκό νεράντσι Δείτε τι ομορφιά. να φάω τώρα. Είναι πολλά ωραία. Είναι κέντημα. Ναι, Είναι κέντημα, φίλες μου, πέστε μου. Α, τα βάλες όλα. Άντε. Εντάξει, άστο να πάρω φωτογραφία. Ένα λεπτό να τα μαζέψω καλά. Τώρα θα την αφήσουμε εδώ να κρυώσει και όταν κρυώσει θα μπει και στο ψυγείο. Ακάλυπτη. Ακάλυπτη, να σφίξει καλά και μετά ώρα μας καλεί να την απολαύσουμε. Μετά από ένα βράδυ στο ψυγείο είναι έτοιμη να την απολαύσουμε. Δίπλα βλέπω και υπέροχα Κριτσίνια καρότου. Εξαιρετικά, φίλες μου, στην επόμενη συνταγή. Πάμε να βγάλουμε το πρώτο κομμάτι, πάντα με προσοχή. Το πρώτο είναι το δύσκολο. Και όμως πάντα τα καταφέρνεις. Έτσι, μπράβο, δώσ' του γύρω να ξεκολλήσει. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Με το εντοκάριδο που μου αρέσει. Άντε, φίλες και φίλοι μου, έτοιμη η κρεμούλα μου με εντοκάριδο. Τώρα δούμε για στο λόγο μας. Φίλες και φίλοι, αυτή είναι η ώρα της ανταμοιβής. Όποιος δουλεύει αμείβεται. Είναι ένας αφρός. Πράγματι ρε Μιχάλη, είπες την καλύτερη λέξη. Έναν παγωτό, αφράτο, ωραίο. Εξαιρετικό, τον μπισκότο από κάτω. Εξαιρετικός, ένας εξαιρετικός συνδυασμός, φίλες μου. Πάρα πολλά ωραία, μ' αρέσει και το εντοκάριδο. Να το απολαύσω και μαζί με το γλυκό του. Άντε να δούμε πέματσι με το κεντρομιλάκι. Πολύ ωραίο, φίλοι και φίλες. Πραγματικά. Όλες τις εποχές μπορεί να γίνει τούτη κρέμα, φίλες μου. Φτιάξτε αυτήν την κρέμα, θα αποζημιωθείτε. Φτιάξτε το και θα είναι τυχεροί και οι γύρω σας που θα την απολαύσουν. Αγαπημένες μου φίλες, πολλές φορές το λέω. Πάρα πολλά ωραία, πάρα πολλά ωραία. Μια κρέμα που θα κάνω, ένα φαγητό που θα κάνω και θα το απολαύσει η οικογένεια μου, θέλω να το μοιράζομαι με όλον τον κόσμο. Μα είναι πολύ ωραία. Και ωραία η υφή της μέσα σαν κρέμα. Δώστε like σε αυτό το βίντεο, να το έχετε. Παρόλο που μεγάλο κομμάτι, Μιχάλη, τρώγεται ευχάριστα. Έκοψαμε το μεγάλο για να βγει η φωτογραφία μαζί με τη διακόσμηση του γλυκού. Αυτό τρώγεται πολύ ωραία, πολύ εύκολα. Και επειδή πολλοί φίλοι και φίλες συχνά μας γράφετε ότι δυσκολεύεστε να βρείτε μια συνταγή μας που είδατε παλαιότερα, συστήνω να κάνετε like για να πηγαίνει στα αγαπημένα σας και να τη βρίσκετε πιο εύκολα. Αλλά και για να σας ευκολύνουμε ακόμα περισσότερο, εάν μπείτε στο κανάλι μας και πάτε στην επιλογή κοινότητα, πάνω έχουμε βάλει έναν ευρετήριο για τις συνταγές μας, δεν είναι ολοκληρωμένο προς το παρόν, αλλά σιγά σιγά θα ολοκληρωθεί, όπου με αλφαβητική σειρά μπορείτε να δείτε τις συνταγές μας και αντίστοιχα απέναντι από κάθε συνταγή υπάρχει ο σύνδεσμος με κλικ στον οποίο θα ανοίγει αμέσως η συνταγή. Έφυγε ο δάχτυλο του Μιχάλης, μην ξεχάσει από τη γεύση. Εξαιρετική, Ο Μιχάλης σήμερα, φίλες μου, δεν προγευμάτισε για να απολαύσει αυτή την κρέμα. Πάρα πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία κρέμα. Όλες οι κρέμες σου είναι εξαιρετικές, αλλά αυτή μου υπεράρεσε. Καλή συνέχεια, φίλες και Like οπωσδήποτε, εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν το κάνατε ακόμη, για να μην χάνετε τα ωραία της Ελίζας και να είστε καλά. Πολλά φιλιά. Σε όλον τον κόσμο που μας παρακολουθά. Φίλες μου, για το γλυκό νεράντζι έχω συνταγή, φλούδα νεραντζιού, μπορείτε να το κάνετε, είναι εξαιρετικό και σαν γλυκό, κεραστικό, αλλά και στις διάφορες κρέμες μας. Άντε βάλει ένα γλυκό τώρα. Φίλες και φίλοι μου, δεν γλιτώνω από τον Μιχάλη, είδαν το γλυκό κυτρόμιλο. Γεύτηκα μια φετούα έτσι μικρή, μπορεί να μείνεις με μια φετούλα αυτού του υπέροχου γλυκού. Δείτε πως γυαλίζει, σου φωνάζει. Έλα, ησυχία. Πρέπει να καλοκρατούμε το κάμεραμα. Τι να κάνουμε. Ωραίο να. Εν του βάλα μεγάλο κομμάτι όμως. Κάντε αυτή την εξαιρετική κρέμα, πανεύκολη. Και να θυμάστε και το γλυκό νεράντζι είναι υπέροχο. Από την Ελίζα. Ό,τι θέλετε, αναζητήστε το με το όνομά του στο τέλος από την Ελίζα και θα το βρείτε. Έχουμε περίπου 800 συνταγές τώρα. Να συνεχίσουμε αύριο.
Με την κρέμα. Αύριο οπωσδήποτε δεν θα ξεχάσουμε να απολαύσουμε την υπέροχη κρέμα Ιντοκάριδου. Ναι, Ιντοκάριδου. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες αυτόν το υπέροχο γλυκό. Είναι κρέμα, αλλά με τα γλυκά από πάνω είναι πραγματικά υπέροχο γλυκό. Φτιάξτε το και εσείς, απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, δώστε like στο βίντεο, πατήστε και το κουδουνάκι και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Και ανεμόμυλος από την Κρήτη, από το οροπέδιο Λασιτίου και πουλάκια από την Έδεσσα.